Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Στους πρώτους μήνες του Overplay έχουμε φιλοξενήσει μπασκετμπολίστες, δημοσιογράφους, ηθοποιούς και instagrammers. Σήμερα όμως, για πρώτη φορά, θα φιλοξενήσουμε στην εκπομπή μας έναν ποδοσφαιριστή και όχι μόνο ποδοσφαιριστή, αλλά και survivor. Καλωσορίζουμε λοιπόν τον Άρη Σοϊλέδη. Άρη, ευχαριστούμε πάρα πολύ που δέχτηκες την πρόσκληση να έρθεις στο Overplay. Και στο όπως βασικά, να το πούμε και αυτό. Δική μου η χαρά. Έχουμε έρθει πολλές φορές σε επικοινωνία. Δεν έχει τύχει να γίνει αυτή η συνέντευξη. Να που ήρθε η κατάλληλη στιγμή. Το καλό πράγμα αργεί να γίνει. Έτσι. Δεν ξέρω αν υπάρχει αυτός ο όρος στο ποδόσφαιρο. Στο μπάσκετ overplay σημαίνει ότι σε παίζω άμυνα βδέλα πάνω σου. Οπότε πρέπει να ξεκινήσουμε κατευθείαν και να μπούμε στο πιστοϊσμό. Έτοιμος. Πάμε. Λοιπόν, ένας από τους λόγους που αγαπώ το μπάσκετ και είναι το αγαπημένο μου άθλημα είναι επειδή είναι δίκαιο. 9,5 στις 10. Κερδίζει ο καλύτερος. Mm-hmm. Εντάξει, το ποδόσφαιρο είναι το νούμερο ένα άθλημα στον κόσμο, δεν το συζητάμε αυτό. Είναι το πιο δημοφιλές. Είναι η μαγεία αυτή ότι μπορεί να κερδίσει και το outsider πιο εύκολα ή να πάρει ένα αποτέλεσμα. Π.χ. να πάρει μια ισοπαλία το ποδόσφαιρο. Είναι αυτός ο λόγος που η μπάλα είναι το πιο δημοφιλές σπορ στον πλανήτη. Κοίταξε, σίγουρα είναι μέσα στα θετικά που κάνουν αυτό το άθλημα τόσο δημοφιλές, ότι μια ομάδα η οποία δεν είναι και τόσο δυνατή μπορεί να κερδίσει οποιαδήποτε ομάδα, αν βρεθεί στη μέρα της, αν η άλλη ομάδα δεν της βγαίνει τίποτα, αν υποτίθεται η καλή ομάδα έχει τραυματισμούς και όλα αυτά τα σχετικά, δεν περνάει μια καλή περίοδο κτλ. Νομίζω ότι είναι μέσα στα θετικά. Τώρα που έχει έρθει και το VAR, πάμε λίγο να εξαλείψουμε και τα λάθη των διαιτητών, που και αυτοί οι άνθρωποι είναι πολύ λογικό να κάνουν λάθη. Goal line και όλα αυτά βοηθάνε νομίζω έτσι στο να αποδοθεί μια δικαιοσύνη στο παιχνίδι. Όλα βαίνουν καλώς. Νομίζω ότι η δικαίωση είναι το πιο έτσι, δημοφιλές άθλημα. Και είσαι υπέρ του VAR δηλαδή, επειδή το ανέφερες έπρεπε. Ναι, το συζητάμε γιατί, κοίταξε να δεις, οι άνθρωποι αυτοί όταν βλέπουν μια φάση από τα 20 και 30 μέτρα δεν είναι και τόσο εύκολο. Δηλαδή φαντάσου ότι εμείς έχουμε παράδειγμα, έχω ζήσει σκηνικό στο ΆΚΑ με 70.000 κόσμο, ημιτελικό, Β' Εθνική ΑΕΚ, εμείς τότε, ΑΕΚ Ολυμπιακός, που ναι. Στο Καραϊσκάκι είχαμε έρθει 1-1 και στο ΆΚΑ είμαστε 0-0 στο 80 και αν έρθουμε ισοπαλία, περνάμε στον τελικό okay. Και βάζει το χέρι, το γκολ χέρι ο Χάρα. Okay. Στο 89. Κάτι θυμάμαι. Ναι. Στο 89 ο Χάρα βρίσκει την μπάλα καθαρά με τον μπράτσο okay. Και τη βάζει γκολ. Okay. Τη φάση αυτή, για να καταλάβεις, βλέποντάς τη από τα replay από 5 κάμερες, δεν μπορούσαμε να καταλάβουμε ότι ήταν χέρι. Εγώ όμως που ήμουν μπροστά στη φάση, okay. Και δεν έχω λόγο να σου πω πλέον, ψέματα έχουν okay. Περάσει και πόσα χρόνια, ήταν χέρι. Okay. Αλλά ο διαιτητής που ήταν από πίσω από τον παίκτη, εγώ ήμουν μπροστά από τον παίκτη και το είδα. Ο διαιτητής που είναι πίσω από τον παίκτη 20 μέτρα, πώς θα καταλάβει ότι είναι χέρι. Φαντάσου σου λέω από τα replay γιατί το καταλάβαμε. Οπότε. Δικαίως έχει μπει το VAR στο ποδόσφαιρο, δικαίως έχει μπει το goal line, δικαίως έχουν μπει όλα αυτά γιατί εκτός από τη μεγάλη απόσταση είναι και άνθρωποι και μπορούν να κάνουν λάθος, έτσι. Πολύ ωραία. Δίκαιο το ποδόσφαιρο. Θα πω όμως ότι δεν είναι πολύ δίκαιο το survivor. Θα σου πω γιατί το λέω αυτό. Νομίζω ότι στο survivor που ήσουν εσύ, ήσουν με διαφορά ο καλύτερος παίχτης. Μιλάμε ότι ο πιο γρήγορος, ο πιο εύστοχος. Δεν κατάφερες όμως να κερδίσεις, ήρθες στον τελικό δεν μετράει τόσο πολύ αυτό. Για μένα τουλάχιστον αυτή θα πω ότι είναι η προσωπική μου άποψη, ήταν άδικο που δεν κέρδισες. Κοίταξε να δεις. Πώς σε κάνει, δηλαδή επειδή ξέρω ότι είσαι competitive και θα περάσουμε αργότερα και σε αυτό το θέμα, πόσο δύσκολο είναι να δεχτείς μια τέτοια ήττα ενώ ήσουν ο καλύτερος. Δηλαδή είναι σαν να παίζεις και να είναι για 3-0 το μάτς και να χάνεις 0-1 ή να είναι 0-0. Κοίταξε να δεις. Στη ζωή, όπως και στο ποδόσφαιρο, πολύ σωστά το είπες πριν, δεν κερδίζει πάντα ο καλύτερος. Και αυτή είναι η μαγεία. Αλλά. Στην προκειμένη περίπτωση, επειδή πριν από λίγες ώρες έδωσε μια συνέντευξη ο Στάθης ο Σχίζας και μίλησε για μένα και με χαροποιεί ιδιαίτερα αυτό, όταν βγαίνει ο νικητής του Survivor, που εγώ βγήκα δεύτερος, και λέει ότι ο Άρης, ας μην κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλό μας, ήταν ο καλύτερος παίκτης που έχει περάσει ποτέ από το Survivor και του άξιζε μια θέση και στο All Star, ας πούμε, για μένα αυτό είναι μια μεγάλη νίκη. Όταν ο νικητής του Survivor παραδέχεται ότι ήσουν καλύτερος από αυτόν αγωνιστικά, τότε πάει να πει ότι ήσουν καλός. Okay. Αλλά εφόσον ήταν από θέμα ψηφοφορίας και ψήφων και επιλογή του κοινού, είναι απολύτως φυσιολογικό και δεκτό οποιοδήποτε αποτέλεσμα. Από εκεί και πέρα, ναι, στεναχωρήθηκα. Ναι, για τον κόπο μου και για την προσπάθειά μου και για το ότι πάντα κέρδιζα και είχα νίκες και όλα αυτά. Αλλά να που έγινε
ένα, έτσι ένα, πώς να το πω, ήρθε το ενδεχόμενο το να μην κερδίσει ο καλύτερος. Και δεν θα μπορούσε παρά να το δεχτώ. Τι άλλο μπορούσε να κάνει. Σε όλα τα άλλα survivor, επειδή δεν τα παρακολουθώ και πολύ, έμενα και στο εξωτερικό, εντάξει τώρα λίγο περισσότερο. Σε όλα τα άλλα survivor, έχει κερδίσει σε όλα ο καλύτερος ή αν όχι ναι. ο καλύτερος να είναι debatable one-two. Έχει κερδίσει σε όλα ο καλύτερος. Εκτός από το δικό σου Εκτός δηλαδή. Το δικό μου. Μάλιστα. Πολύ ωραία. Κοίτα. Εντάξει, είσαι ένα πολύ καλό παίχτη στο survivor. Φαίνεται ότι γενικά εντάξει, είσαι και πρώην ποδοσφαιριστή. Ξέρω ότι παίζει και πάντελ. Είσαι advanced, είσαι master, είμαστε κοντά. Είμαστε τώρα στο, σε ένα μετέχνιο advanced προς master. Master όχι ακόμα, αλλά πολύ καλό advanced θεωρώ εγώ. Πολύ καλό advanced. Πολύ ωραία. Θα δούμε τι θα πούν και στα σχόλια οι φίλοι μας. Λοιπόν, θέλω να μου πεις αν αυτό είναι ένα κομμάτι του χαρακτήρα σου. Έχει κάποιο ταλέντο με τα αθλήματα. Γιατί και εγώ έχω ένα φίλο, ας πούμε, ένα ψηλό, μπορεί να το ξέρει κι εσύ. Που είναι καλό σε όλα και μπάσκετ παίζει και ποδόσφαιρο και τέτοια. Εσένα είναι ταλέντο ή είναι ο Άρης ο Ηλέδης που ό,τι βάλει στο μυαλό του μπορεί να το κάνει και μπορεί να το κάνει καλά. Δεν ξέρω. Είναι work ethic, είναι κάτι δεν ξέρω. Δεν ξέρω αν είναι ταλέντο. Μπορώ να σου πω ότι στο μπάσκετ είμαι πάρα πολύ καλό. Και στο μπάσκετ. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Μα και στο survivor που οπότε είχαμε στόχο μπάσκετ, όλα μέσα. Εντάξει. Μ' αρέσει πάρα πολύ το μπάσκετ, μ' αρέσει πάρα πολύ το τένις, παίζω πάντελ. Πικ πονγκ είμαι πάρα πολύ καλό, άμα θέλει να παίξουμε. Κοίταξε, δεν ξέρω, από μικρό έπαιζα όλα τα αθλήματα. Παρόλο που έκανα από μικρό ποδόσφαιρο, okay. δοκίμαζα και το μπάσκετ, δοκίμαζα και το βόλεϊ, δοκίμαζα και το πικ πονγκ, δοκίμαζα και το τένις. Μ' αρέσει πάρα πολύ γενικά ο αθλητισμός και νομίζω ότι το ποδόσφαιρο σε βοηθάει να είσαι καλό σε όλα τα αθλήματα. Okay. Γιατί έχει συναρμογή με το σώμα σου, έχει συναρμογή σε κινήσεις. Έχει μια προσαρμοστικότητα και μια αντίληψη που ας πούμε ίσως άλλα αθλήματα να μην προσφέρουν. Γι' αυτό και οι περισσότεροι παίκτες που ποδοσφαιριστές που έχουν μπει στο survivor νομίζω ότι ήταν αντίστοιχα καλοί. Οπότε ναι, δεν θα πω ότι είναι ταλέντο, αλλά είμαι σαν άνθρωπος έτσι. Ό,τι κάνω στη ζωή μου θέλω να το κάνω με τον καλύτερο δυνατό τρόπο που μπορώ. Γι' αυτό ας πούμε και να ξεκίνησα με το ψάρεμα που μου αρέσει πάρα πολύ και είναι ένα χόμπι μου. Μου φαίνεται την ερώτηση, ρε γάμο. Ξεκίνησα με πολύ μικρά ψάρια και να προσπαθώ και αυτά, αλλά πλέον το έχω πάει σε ένα επίπεδο με ανθρώπους που με μαθαίνουν πράγματα, γιατί δεν μπορεί να τα ξέρει τα δεδομένα της θάλασσας, που έχω φτάσει σε ένα επίπεδο να βγάζω και ψάρια και 12,5 κιλά το ψάρι και 15 κιλά ψάρια. Και μ' αρέσει τόσο πολύ που όταν κάπου βελτιώνομαι και όσο περνάει ο καιρός γίνομαι καλύτερος, πορώνομαι. Θέλω να γίνομαι πάντα καλύτερο σε ό,τι κάνω. Σε ακολουθώ στα social, συγκεκριμένα στο Instagram. Δεν σε έχω δει να φλεξάρεις τίποτα πέρα από ψάρια, φίλε. Εγώ φλεξάρω καλά ταμείο. Τον τελευταίο καιρό. Γενικά, όσο και όσο ακολουθώ, δεν έχω δει να έχεις ανεβάσει φαγητά, αυτά που βλέπουν να ανεβάζει ο καθένας. Μόνο ψάρια. Βλέπω κάτι ψαρούκλες. Να, συγχαρητήρια γι' αυτό. Έχω τη Μαρία που ανεβάζει. Πριν φάμε, ξέρεις, είμαι έτσι, πεινάω. Ναι, ναι. Πού μου λέει η φωτογραφία. Οπότε... Νομίζω ότι στο Instagram μέρα όλοι οι άντρες τα ίδια τραβάμε. Έτσι. Θέλω να επιστρέψουμε λίγο στο survivor. Έχω 2-3 ερωτήσεις. Μου φάγει τη μία για το ψάρι, δεν πειράζει, θα μειωθεί ο χρόνος εκπομπής. Θέλω να επιστρέψουμε λίγο στο survivor και θέλω να σου κάνω μια ερώτηση γιατί, όπως και στο. Επειδή έχω και εκπομπή στην οποία συζητάμε solo αθλητικά, έτσι. Mm-hmm. Και λέω συνέχεια ότι είναι πολύ εύκολο να καθόμαστε στον καναπέ μας και να λέμε γιατί δεν έβαλε το αριστερό αυτό, γιατί δεν σούταρε, γιατί δεν έγινε προσπίση. Είναι πάντα εύκολο από τον καναπέ σου όταν κάτσεις και τρως popcorn να κρίνεις τον άλλον. Θεωρώ ότι κάπως έτσι ισχύει και για το survivor. Το οποίο ακριβώς. Ναι, μεν έχει κάποια προνόμια, αλλά έχει και κάποιους ανασταλτικούς παράγοντες. Μία από τις ερωτήσεις που να σου κάνω είναι λίγο πιο deep, δεν είναι soft έτσι για αρχή, είναι η εξής. Έχω μια θεωρία λοιπόν ότι άσχετα με το πόσο φίλος είσαι με κάποιον, ότι αυτό δεν σημαίνει απαραίτητο ότι ταιριάζει στις διακοπές. Έχω ένα φίλο που είμαστε κολλητοί 23 χρόνια. Mm-hmm. Στις διακοπές δεν τα βρίσκουμε, δεν τα πάμε καλά. Έχουμε άλλα ενδιαφέροντα, σε άλλους προορισμούς θέλω να πάμε, αλλιώς θέλω να σχεδιάσουμε. Άλλα ωράρια και οτιδήποτε. Έτσι, ακριβώς. Θέλω να πεις πόσο δύσκολο είναι να συμβιώσεις με ανθρώπους που δεν τους ξέρεις. Δεν είναι ότι, α, εντάξει, μόνο τον ξέρω αυτό θέλει να κοιμηθεί ή θέλει να ξυπνήσει νωρίς. Πόσο δύσκολο είναι να συμβιώσεις με ανθρώπους που δεν τους ξέρεις και να πρέπει να δεχτείς ότι, hey, ίσως είμαι με αυτόν τον άνθρωπο για 6 μήνες. Δεν είναι ότι, α, εντάξει, μωρέ, έλα, σε μια εβδομάδα θα φύγει. Δεν είναι ότι ξέρεις και πότε θα φύγει. Πόσο δύσκολο είναι να συμβιώσεις με αυτούς τους ανθρώπους και κάτω από αυτές τις συνθήκες. Όταν με πετυχαίνουν άνθρωποι στον δρόμο και μου μιλάνε για το survivor, που καθημερινά συμβαίνει αυτό, όπου και να με πετύχουν, μου λένε για το survivor. Με ρωτάνε τι ήταν το πιο δύσκολο που αντιμετώπισα. Και με μεγάλη ειλικρίνεια τους λέω ότι το πιο δύσκολο που αντιμετώπισα είναι η συμβίωση με ανθρώπους τους οποίους δεν θα έκανα ποτέ παρέα στην έξω μου ζωή. Όταν φτάσεις στο σημείο να διαχειρίζεσαι και να έχεις να αντιμετωπίσεις ανθρώπους οι οποίοι είναι τοξικοί,
και οι οποίοι, ας πούμε, για ένα reality ή για μια φάση στο Survivor θα έκαναν τα πάντα, εκεί φτάνεις και στο όριο του επικίνδυνου. Δηλαδή, νομίζω ότι υπάρχουν άνθρωποι που, αν κάποιος από την παραγωγή του έλεγε σήμερα θέλω να κάνεις αυτό και να βγεις και να πεις για τον Άρη ότι είπε αυτό και αυτό και αυτό ψέματα, υπήρχαν άνθρωποι που θα το έκαναν. Εγώ δεν θα μπορούσα να το κάνω. Okay. Αλλά ειλικρινά, αν με ρωτάς, ήταν το πιο δύσκολο πράγμα από όλα, και από την πείνα και από τη βρώμα και από τις κακουχίες και από τον ύπνο στο σανίδι και από το κρύο και από τη ζέστη, από όλα, από όλα, από όλα, ήταν το χειρότερο και το πιο δύσκολο πράγμα που αντιμετώπισα στο Survivor. Νομίζω ότι ξέρω σε ποιον αναφέρεσαι και ποιον φωτογραφίζεις. Όχι, όχι, δεν αναφέρομαι σε κάποιον συγκεκριμένο. Εντάξει, υπήρχε ένα περιστατικό, ρε παιδί μου, το 60-70%. Οκ, ήταν... okay, ούτως ή άλλως δεν χρειάζεται να αναφέρουμε ονόματα. Όποιος καταλαβαίνει, καταλαβαίνει. Εγώ αυτό που, σε αυτό που θέλω να σταθώ πάνω σε αυτό παράδειγμα είναι ότι πολλοί από εμάς, και πάντα κάνω, ρε παιδί μου, το correlation με την κανονική μας ζωή. Κάποιες μέρες δεν έχουμε φάει, δεν έχουμε κοιμηθεί καλά, έχουμε λίγα παραπάνω νεύρα, έχουμε λίγα παραπάνω γκρίνια. Δεν είμαστε ο πραγματικός εαυτός. Θα με πάρει η γυναίκα μου, η μάνα μου, θα της μιλήσω λίγο έτσι κτλ. Ναι. Όταν υπάρχουν και 200 κάμερες πάνω σου, μπορεί να είσαι τύπος και υπογραμμός σε όλο το Survivor, θα έχεις και μία-δύο cringe εντός εισαγωγικών στιγμές. Πόσο δύσκολο είναι για έναν ακέραιο χαρακτήρα όπως εσύ να διαχειριστείς τις μία-δυο αυτές τις λίγες κακές στιγμές που είχες? Γιατί είναι πολύ εύκολο, ο κόσμος εστιάζει πάντα στο κακό. Δεν θα σε, δηλαδή, εγώ άμα πάω 6 φορές ταμείο, δεν θα μου πούν πήγες 6 ταμείο, αλλά να κουβά, θα μου πούν ρε, χθες κουβά μας πήγες. Δεν ξέρω τι να σου πρωτοσχολιάσω, γιατί ήταν πολύ ωραία η ερώτησή σου. Θα σου δώσω ένα παράδειγμα και μετά θα σου πω και για το Survivor. Okay. Όταν έπαιζα στην ΑΕΚ και είχα προπονητή το Δέλα. Να. Πριν από ένα ντέρμπι με τον Ολυμπιακό, μας έκανε ένα πολύ ωραίο μάθημα και μου έχει μείνει ακόμα και σήμερα που παίζουμε πάντελ με τον Τράι και του το λέω. Πήρε ένα πίνακα και έγραψε κάποιες πράξεις, μαθηματικές πράξεις. Δηλαδή, 1 συν 1 ίσον 2, 2 συν 2 ίσον 4, 4 συν 4 ίσον 7, 7 και 7 14, 14 και 14 28. Okay. Και έγραψε μια σειρά διάφορων πράξεων. Και μας ρωτάει 20 άτομα μέσα από στολή, τι βλέπετε στον πίνακα. Και τι απαντήσαμε όλοι? Ότι υπάρχει ένα λάθος. Ναι. 4 και 4 δεν κάνει 7, κάνει 8. Και μας λέει το απίστευτο, στο λέω και να ταιριάζω. Βλέπετε, λέει, ότι στον πίνακα υπάρχουν 10 σωστά και ένα λάθος και πάντα το μάτι και ο κόσμος θα εστιάσουν στο λάθος. Δεν θα σου πούνε ότι έβαλες 10 γκολ ή έκανες 10 σωστές άμυνες. Θα σου πούνε το λάθος που θα κάνεις, το ένα, σε ένα 90 λεπτό και θα φάμε ένα γκολ. Θα μείνουν εκεί. Wow. Καταλαβαίνεις τι σου λέω? Δηλαδή αυτό το πράγμα μου έχει μείνει τόσο έντονα και βαθιά στο μυαλό που ο κόσμος, βέβαια, για να πάμε και στην άλλη πλευρά. Ένας νοήμων άνθρωπος, βλέποντας τον Άρη στο Survivor και τον αντίστοιχο Άρη, ακόμα και το Σάκη του Κατσούλη που εγώ μου αρέσει πάρα πολύ ο χαρακτήρας του, ένας νοήμων άνθρωπος θα καταλάβει το χαρακτήρα σου μέσα σε μια εβδομάδα βλέποντάς στο Survivor καθημερινά. Okay. Και θα καταλάβει ότι αυτό είναι ένα ξέσπασμα από διάφορα πράγματα που συμβαίνουν στο παιχνίδι. Η άποψη των ηλιθίων, πραγματικά στο λέω, η άποψη των ηλιθίων δεν με αφορά. Okay. Και επίσης δεν με αφορά κάτι που εμένα νομίζω ότι είναι πολύ θετικό ότι δεν με αφορά. Υπάρχουν άνθρωποι που επηρεάζονται απίστευτα από τα social media και από το Twitter και από τα σχόλια του κόσμου. Επίσης δεν με αφορά η άποψη των ηλιθίων ανθρώπων που βρίσκονται σε ένα καναπέ με ανώνυμα προφίλ και γράφουν απλά ψόφο στην οικογένειά σου. Και υπάρχουν άνθρωποι που λένε καρκίνο στα παιδιά σου. Και υπάρχουν άνθρωποι που λένε συχαμένες οιλέδι με τη γυναίκα σου. Και μπίπε εδώ, γιατί τα έχει τα πέρα. Αυτό και τώρα και τα άλλο. Γιατί η γυναίκα μου, ας πούμε, βλέποντας αυτά τα σχόλια, επηρεάζεται. Γιατί να με βρίζουν? Εμένα ειλικρινά δεν με ακουμπάνε, δεν με αγγίζουν, δεν τα βλέπω καν. Δηλαδή δεν μπαίνω να δω σχόλια στο Twitter. Αλλά πραγματικά υπάρχουν άνθρωποι που επηρεάζονται και πολύ. Υπάρχουν άνθρωποι που κλαίνε καθημερινά από τα σχόλια αυτά. Και γιατί δεν με επηρεάζει? Γιατί έχω αποβάλει από τη ζωή μου τους ηλίθιους. Και οι ηλίθιοι δεν με αγγίζουν. Σε τώρα, κάλυψα στην ερώτηση. Με κάλυψε. Έχεις πάει τώρα σε έναν άλλο τομέα όμως, τον bullying. Αυτή είναι η Ελλάδα δυστυχώς του 2023, οδεύουμε στο 2024, δυστυχώς είναι αυτή. Ποια είναι αυτή? Να ανεβάσω εγώ ένα βίντεο και να λέω κάτι, ας πούμε, παράδειγμα για το σκυλάκι που έγινε στην Αράχοβα. Okay. Ανεβάζω ένα βίντεο στο TikTok να πω τη δική μου άποψη και τη δική μου γνώμη ότι είναι απάνθρωπο αυτό που έγινε και ντροπή και πρέπει αυτοί οι άνθρωποι να τιμωρούνται και τα λοιπά.
Και υπάρχουν βλάκες από κάτω που μου λένε ότι τι σε έπιασε σένα ξαφνικά και είσαι φιλόζωος, παράδειγμα. Ξέρει αυτός εγώ τι είμαι. Γι' αυτό ότι δεν μαγίζουν οι απόψεις των ηλικίων ανθρώπων. Κοίταξε να δεις. Πήγες τώρα σε ένα άλλο θέμα πολύ βαρύ. Αυτό το hate υπάρχει πάρα πολύ. Το τρώνε πάρα πολλοί αθλητές. Εδώ θα σου πω. Όχι μόνο οι αθλητές και οι παρουσιαστές και οι άνθρωποι που εκτίθονται στην τηλεόραση. Ισχύει. Και οποιοδήποτε. Απλά επειδή εμένα ο κύριος τομέας ενασχόλησής μου είναι ο αθλητισμός. Εγώ αυτό που θα σου πω είναι ότι τόσα χρόνια στην Αμερική ο τζόγος ήταν παράνομος. Πλέον έχει γίνει νόμιμο το στίχημα σχεδόν σε όλες τις πολιτείες της Αμερικής. Και συνέχεια οι αθλητές ανεβάζουν hate comments, hate messages ότι πάρε ένα rebound, να πάρω 60.000. Ναι. Ή για το fantasy, γιατί είναι φανατικοί στο NFL fantasy οι Αμερικάνοι. Τρώει πάρα πολύ hate ο κόσμος. Χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό που λες. Εμένα με αηδιάζουν αυτά τα σχόλια. Για οποιονδήποτε. Μπορεί να είναι ο χειρότερος άνθρωπος στον κόσμο. Ποιος είναι ο χειρότερος άνθρωπος στον κόσμο? Ψόφα και καρκίνο και τέτοια δεν έπιασε κανέναν. Δυστυχώς η κοινωνία μας έχει φτάσει σε αυτό το σημείο και εγώ ψηλό κρίντζαρα που το είπες, γιατί είναι ένα πολύ στενάχρο γεγονός. Μαγκιά όμως. Δεν βρίσκω ρε φίλε το θετικό. Τι κερδίζει ένας άνθρωπος με ένα ανώνυμο προφίλ που θα μου γράψει εμένα ψόφο στην οικογένειά σου? Εντάξει. Τι κερδίζεις ρε φίλε? Σου δίνει χαρά με το να βρίζεις το σοϊλέδι ή τον πύχη ή ψήσω που σου λέω ειλικρινά? Εδώ δεν τα βλέπω. Εδώ δημοσιογράφους του Ολυμπιακού, του Παναθηναϊκού, στο μπάσκετ, παίχτες. Γι' αυτό σου λέω ότι ο κόσμος έχει τόσα προβλήματα και αντί να ασχοληθεί με τα προβλήματα που αντιμετωπίζει, ασχολείται με το να βρίσει τον σοϊλέδι, τον Κατσούλη, τον Γιάννη, τον Βασίλη. Okay. Παίρνουν ζωή από αυτό. Αντί να κοιτάξουν να ζήσουν τη ζωή τους, να είναι χαρούμενοι, να έχουν την υγεία τους. Ειλικρινά, και ξέρεις κάτι. Εγώ μπορεί να έβρισα στο Survivor και να ξέφυγα κάποια στιγμή. Όλοι άνθρωποι είμαστε και όλοι κάνουμε λάθη. Θα το φτιάξω όμως την επόμενη, θα ξέρω ότι δεν θα πρέπει να αντιδράσω έτσι. Η δική σου η ψυχή που εύχεσαι καρκίνο σε παιδιά και σε οικογένειες θα καθαρίσει ποτέ? Ποτέ. Θέλω όμως να ελαφρύνουμε λίγο το κλίμα. Εγώ συγγνώμη που σε διακόπτω. Ξανά. Δεν έχω δεχτεί σχόλιο, ας πούμε, να πάθω καρκίνο κτλ. Ευτυχώς, αλλά υπάρχουν άνθρωποι πάρα πολλοί, φίλοι μου και γνωστοί κτλ. Που του έρχονται τέτοια μηνύματα. Να. Γι' αυτό το λέω. Ειλικρινά, έχω πάθει σοκ. Οι κατάρες δυστυχώς δεν φιλτράρονται. Δεν ξέρω αν ο Elon Musk θα βρει έναν τρόπο τουλάχιστον στο Twitter να τις φιλτράρει. Εύχομαι σε κάποια χρόνια να ασχοληθεί με αυτό. Και όταν μόνο. Το θέμα είναι ότι δεν θα φιλτραριστούν οι ψυχές των ανθρώπων. Αυτό που όταν πες πριν εσύ είναι όρος, όταν μόνο είναι όρος στο Twitter και στο κάθε Twitter και στο Instagram και στο TikTok, να μπαίνει φωτογραφία και επίσημο ονοματεπώνυμο και όχι user 500.023. Σωστά. Κοίτα, φίλε, εγώ θα σου πω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο 300 κάμερες να είναι πάνω σε 24/7. Πόσο μάλλον όταν είσαι στον Άγιο Δομήνικο και κοιμάσαι στο πάτωμα. Εγώ σου λέω σε μένα, σε σένα, στον κύριο πίσω από την κάμερα, στον οποιονδήποτε. Βάλ τον όλη μέρα και όλη νύχτα, κάνε reality τη ζωή του. Κάποιες φορές θα έχει νεύρα. Κάποιες φορές θα βρει. Και μετά θα πει, ξέρει, sorry. Δηλαδή, στο τηλέφωνο, πόσες φορές με τον φίλο σου έχει πει μια κουβέντα παραπάνω, που φυσικά δεν παρεξηγείται. Αλλά αυτοί είναι, έτσι είναι οι άνθρωποι. Έχουμε τις καλές μας και τις κακές μας στιγμές. Αλλά αυτό που είπες για τον Dry, ευχαριστώ για το Euro, ευχαριστώ για όλα και ευχαριστώ για το σημερινό μάθημα. Και έλα στο overplay, άμα ψήνεσαι. Thank you. Θα τον ψήσω εγώ. Ωραία. Λοιπόν, άκουσα να σου πω κάτι. Την ημέρα εκείνη. Επειδή δεν θέλω πάλι να λέω ονόματα κτλ. Την ημέρα που εγώ έγινα έξαλλο στο παιχνίδι, δύο φορές ήταν αυτές οι έντονες ή πολύ έντονες, ο κόσμος δεν είδε τι έγινε για να γίνω εγώ έξαλλος. Ο κόσμος είδε απλά ένα αποτέλεσμα. Δηλαδή, τι εννοώ ένα αποτέλεσμα? Περνάω εγώ τώρα εδώ την Ποσειδόνο, στην θυσία στη Βουλιαγμένη και βλέπω ένα τρακάρισμα. Και λέω τον ηλίθιο, ναι. Ξέρεις τι μπορεί να έχει γίνει όμως? Δεν ξέρεις, μπορεί να είναι πιωμένος ο ένας. Μπορεί να έπεσε ένας άνθρωπος από τον έκτο όροφο και να. Δεν ξέρεις τι μπορεί να έχει γίνει. Οπότε, που θέλω να καταλήξω, μην κρίνουμε πριν να ξέρουμε το τι έχει συμβεί. Και το τι μπορεί, δηλαδή, κρίνουμε έναν άνθρωπο χωρίς να ξέρουμε τι έχει περάσει στη ζωή του. Δεν το λέω για μένα, λέω γενικώς. Γενικά, ναι. Εκείνη την ημέρα λοιπόν που έγινε και εγώ έγινα έξαλλος στο συμβούλιο, είχε προηγηθεί κάτι πολύ σημαντικό. Το οποίο με έκανε έξαλλος. Δεν έχω θέμα. Είχε συμβεί ένα άτυχο περιστατικό μέσα στο παιχνίδι, σε έναν παίκτη, και ήμασταν όλοι οι υπόλοιποι παίκτες η ομάδα δίπλα του. Okay. Εντάξει, ας μην κρύβω, δεν με ενδιαφέρει, δεν με νοιάζει να κρύβω, στα αρχή μου κιόλας, θα τα πω. Ο Τάκης ο Καραγκούνιας έτυχε ένα άτυχο περιστατικό μέσα στο παιχνίδι. Δυστυχώς έχασε τον μπαμπά του. Okay. Ανθρώπινο όλοι να είμαστε δίπλα του, να τον συμπαρασταθούμε, να τον πάρουμε αγκαλιά κτλ. Ο άνθρωπος εκείνη την ημέρα είχε βγει μετά το παιχνίδι και είπε, πριν το παιχνίδι, και είπε ότι τα παιδιά ξέρουν την οικονομική μου κατάσταση και δεν είναι καλή και αυτό και αυτό. Ανθρώπινο. Okay. Ανθρώπινο. Έχουμε περάσει όλοι από το να μην έχουμε λεφτά. Έχουμε περάσει. Φυσικά.
Ωραία. Εκείνη τη στιγμή λοιπόν πήγαμε κι εγώ και άλλοι δύο-τρεις παίκτες της ομάδας και του είπαμε ότι μην αγχώνεσαι. Μπορείς να έτσι κι αλλιώς δικαιούσε ένα τηλέφωνο σε τέτοιο περιστατικό. Okay. Θα πεις στον άνθρωπο που θα επικοινωνήσεις να μιλήσει με τον άνθρωπο δικό μου ή με άνθρωπο του αλλού ή με άνθρωπο του παράλληλου, okay. Για να μην λέω ότι ήμουν μόνος μου. Okay. Και θα σου βάλουμε εμείς τα χρήματα για την κηδεία, λίγα εγώ, λίγα σε λίγα. Ναι, ναι. Okay. Και βγαίνει εκείνη τη μέρα και λέει: το πιστεύω, η ομάδα μου πώς με στηρίζει και μου είπαν αυτό και ευχαριστώ και όλα. Όταν όμως έχω δύο μέρες πριν σου έχω πει αυτό και, οι άλλοι, ναι. Και τα άλλα παιδιά, okay. Και μπαίνουμε στο συμβούλιο και γυρνάς και λες στον Γιώργο τον Λιανό που δεν έχει παίξει ποτέ αυτό, ότι προφανώς και παίζουν άλλα ρόλο στη ζωή του Άρη και του κάνεις έτσι. Ξέρεις τι, εκείνη τη στιγμή. Όχι απλά θα σπάσω το συμβούλιο, θα το πάρω και θα φύγω το συμβούλιο ναι. Μαζί μου. Όλο και όσοι είναι μέσα. Ναι, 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 ναι. Σε φέρνει σε ένα όριο που λες ρε φίλε. Πριν δύο μέρες σου στάθηκα σε μια δύσκολη ναι. Στιγμή σου και σου είπα να σε βοηθήσω και οικονομικά. Και απλώς αυτός ο άνθρωπος βγαίνει τώρα μετά από δύο χρόνια σε μια εκπομπή πάλι προχτές και έλεγε ότι εγώ έλεγα ψέματα ότι είπα να τον βοηθήσω. Που ήταν, είχα μάρτυρες μπροστά. Που το είχε πει και ο ίδιος την ημέρα εκείνη. Και σαν να σε θάβω εγώ αύριο που ήρθε στο Overplay στη συνέντευξή μου. Όταν προσφέρεις βοήθεια σε κάποιον. Και μετά σε κάνει backstab, εσύ... ό,τι και να γίνει, το χάνει. Μα εσύ βγήκε και είπε ότι τον ευχαριστώ. Το είπε στην ναι. Κάμερα και έπαιξε. Τον ευχαριστώ που είπε να με βοηθήσει. Ναι. Και μετά βγαίνει και λες ότι είναι ντροπή του που είπε ότι θέλει να μου δώσει λεφτά. Ενώ δεν. Τέσμα. Ξέρετε, δεν θέλω να ασχοληθώ με αυτόν τον άνθρωπο καθόλου. Να είναι καλά, να χαίρεται το παιδάκι του, να έχει υγεία και όλα τα καλά. Ήταν ένα παιχνίδι και αλλάζουν οι συμπεριφορέ με στο παιχνίδι και όλα καλά. Δεν έχω επικοινωνία μαζί του, δεν μιλάω. Α είναι μόνο καλά. Όλα τα άλλα τελείωσαν. Άλλη απορία τώρα που πάλι έχει να κάνει με το παιχνίδι και έχει και λίγο σχέση με τη ζωή. Έχουμε δει πολλές φιλίες να αναπτύσσονται μέσα από το Survivor. Κάποιες αληθινές και κάποιες ίσως πλατωνικές, συμφεροντολογικές. Εγώ, ας πούμε, όταν σπούδασα εξωτερικό, έκανα και κάποιους φίλους. Έχω ακόμη επαφή. Δεν είμαστε όλες και βράδυ να μιλάμε μια φορά την εβδομάδα κτλ. Αλλά πας κάπου έξω, κάνεις κάποιες φιλίες, ρε παιδί μου. Είναι κάτι normal. Και εσύ σίγουρα θα έκανες και μια φιλία όταν έπαιζες στη Ρουμανία, έτσι. Σωστό, σωστό. Πολύ ωραία. Λοιπόν. Εσύ είσαι τυχερός γιατί νομίζω ότι έχεις κρατήσει κάποιες φιλίες πραγματικές. Τις περισσότερες. Πραγματικές φιλίες μέσα από το Survivor. Μπορείς να μας μιλήσεις για το πώς μπορεί ένας τηλεθεατής να κρίνει αν μια φιλία είναι για συμφέρον, αν είναι έλα να κάνουμε παρέα γιατί οι δυο μας μιλάμε ελληνικά ναι. Και ζούμε στο Βερολίνο ή δεν ξέρω και εγώ τι. Κοίταξε, μια φιλία συνήθως αποδεικνύεται αν είναι η φιλία fair 100% μέσα από διάφορες καταστάσεις. Στα καλά και στα άσχημα. Αν με ρωτάς και νομίζω ότι είναι πολλών η άποψη αυτή, η φιλία φαίνεται στις χαρές του άλλου. Για μένα. Να μπορείς να χαίρεσαι για τον άλλον. Ακριβώς. Χωρίς και φαίνεται στα μάτια σου. Ακριβώς. Δηλαδή εσύ, αν θα είσαι φίλος μου και εγώ πάρω μια μεταγραφή και πάω στην Μπαρσελόνα, θα χαρείς μαζί μου. Δεν θα πεις άτομο πήγε στην Μπαρσελόνα και τι κονέ είχε και πήγε στην Μπαρσελόνα. Okay. Δηλαδή, εγώ στο παιχνίδι μέσα υπήρχαν που τις περισσότερες φορές τα ατομικά ειδικά αγωνίσματα εγώ τα κέρδιζα. Υπήρχαν φορές που, ας πούμε, η Μέη, που είναι μία από τις πολύ καλές μου φίλες πλέον στη ζωή μου, με έβλεπε να κερδίζω, χαιρόταν, με έπαιρνε αγκαλιά και έκλαιγε. Αυτό το πράγμα δεν το βρίσκεις ούτε στη ζωή έξω. Όταν λοιπόν. Ο άλλος χαίρεται με τη χαρά σου και βλέπεις ότι οι υπόλοιποι σε κοιτάνε με μισό μάτι επειδή ξανακέρδισες. Εκεί καταλαβαίνεις ποια είναι η διαφορά των ανθρώπων. Okay. Οπότε, εμένα, αυτό το κορίτσι, ας πούμε, η Μέη, εκεί με κέρδισε και είναι ακόμα και σήμερα έξω και είναι πολιτή μου και είμαστε μαζί. Okay. Okay. Όταν λοιπόν σε μια δύσκολη στιγμή, να εγώ, ας πούμε, με τον Ντάκη δεν ήμασταν φίλοι, να. Αλλά στην δύσκολη στιγμή, την ανθρώπινη στιγμή, ήμουν δίπλα του. Ήμουν δίπλα του και ήθελα να είμαι άνθρωπος. Αλλά δεν είναι φίλος μου. Okay. Αλλά καταλαβαίνω ειδικά. Χάνοντας το γονιό σου, γιατί τον έχω χάσει κι εγώ, κατάλαβα τον πόνο του. Καταλαβαίνεις τι λέω. Θεωρώ ότι στη χαρά σου φαίνονται οι φίλοι σου. Εγώ αυτό που θα πω, γιατί έκανες εσύ drop λίγο ένα φιλοσοφικό αυτό με τον Dry. Εγώ θα σου πω ότι έχω ακούσει πολλές φορές να λένε ότι ο φίλος σου θέλει να πετύχεις πολύ, αρκεί να μην πετύχεις παραπάνω από αυτόν. Συμφωνώ, είμαι αυτή τη άποψη. Εγώ είμαι ευλογημένος γιατί έχω κάποιους φίλους από την 6η δημοτικού, από την 5η δημοτικού βασικά και εντάξει, ό,τι έχουμε κάνει, ας πούμε, στη ζωή, το έχουμε κάνει μαζί και δεν έχω τέτοιο πρόβλημα θαρώ. Αλλά αυτό είναι το φιλοσοφικό που μπορώ να σου πω. Συμφωνώ εγώ από την δική μου πλευρά. Συμφωνώ απόλυτα. Για να επιστρέψουμε λίγο στο ποδόσφαιρο, είχαμε πάλι ένα. Δεν θέλω να το πω ατυχές γεγονός, φίλε. Δεν είναι ατυχές. Όταν έχουμε. Κατ' επανάληψη πράγματα. Ποια είναι η άποψή σου για την τιμωρία της κυβέρνησης,
Και θα σου πω εδώ ότι ο Αλέξανδρος Τσουβέλλας μετά το περιστατικό με την Κροατία, με τα παιδιά από την Κροατία, είχε έρθει στην εκπομπή μου και μου είχε πει ότι οι αθλητές έχουν την πλατφόρμα και έχουν τον τρόπο να βοηθήσουν στο να αποτραπεί βία. Θέλω να πεις ποια είναι η γνώμη σου για τα μέτρα που πήρε η κυβέρνηση, αλλά και για αυτό που είπε ο Αλέξανδρος Τσουβέλλας στο Overplay. Ας ξεκινήσουμε λίγο με τον Αλέξη. Εγώ τον αγαπώ τον Αλέξη. Είναι ένας πολύ ταλαντούχος άνθρωπος και γελάω πάρα πολύ με τα βίντεο που ανεβάζει. Τα φιλιά μας, Αλέξ. Σ' αγαπάμε πολύ. Θα συμφωνήσω απόλυτα με τον Αλέξ. Σίγουρα οι αθλητές μπορούν να βοηθήσουν την κατάσταση, γιατί ο καθένας από τα social του, από το πώς επηρεάζει τον κόσμο κτλ. Μπορούν να πούν κάτι, αλλά δυστυχώς στην Ελλάδα, και όχι μόνο στην Ελλάδα, είναι και σε αρκετές άλλες χώρες, δεν θα αλλάξουν αυτοί οι ανεγκέφαλοι που πάνε στο γήπεδο μόνο και μόνο για να κάνουν καυγά ή που πάνε στο γήπεδο για να καπνίσουν ένα τσιγάρο και να βρίσουν τη μάνα του ποδοσφαιριστή. Αυτό δύσκολα θα αλλάξει στην Ελλάδα. Okay. Νομίζω ότι και η κυβέρνηση αυτό που έκανε, τι θα κερδίσουμε. Θα περάσουν 2 εβδομάδες, 3 εβδομάδες και θα ξαναξεκινήσουν τα ίδια. Δεν νομίζω ότι ο χούλιγκαν, ο τύπος ο οποίος πάει για να ξεσπάσει στο γήπεδο, θα σκεφτεί: ο Μητσοτάκης μας έβαλε 2 εβδομάδες να μην πηγαίνουμε στο γήπεδο, άρα δεν θα βρεις αυτή τη εβδομάδα ή δεν θα πετάξω φωτοβολίδα. Καταλαβαίνεις τι λέω. Και εγώ νιώθω ότι είναι απλά κάτι που θα περάσει κάποιος χρόνος, θα ξεχαστεί και μετά θα γίνουν πάλι τα ίδια. Απλά να ρωτιέμαι, γιατί ξέρεις τι είναι πολύ εύκολο, είναι αυτό που λέγαμε πριν, ότι είναι πολύ εύκολο να κρίνεις τον άλλον και να λες: α, δεν έκανε τίποτα. Εγώ θα έλεγα: τι να έκανε. Δηλαδή, και εμένα με πούνε φίλοι μου: α, δεν έκανε τίποτα. Τι να έκανε όμως, αδερφέ, πες μου την ιδέα σου. Εγώ έχω κάποιες ιδέες. Δεν μπορείς να κάνεις πολλά πράγματα. Νομίζω ότι το σωστό, αν με ρωτάς, είναι αυτό που κάνουν στην Αγγλία. Μπαίνεις μέσα. Σειρά 9, θέση 34, Άρης ο Ηλέδης. Κάμερες όλο το γήπεδο. Ποιος πέταξε τη φωτοβολίδα, βίντεο αυτός. Άρης ο Ηλέδης, μπαν από το γήπεδο για 2 χρόνια. Τέλος. Ισχύει. Ισχύει. Έτσι ακριβώς. Έλα στα 2 χρόνια μετά. Ξαναπέτα φωτοβολίδα. Εκτός γήπεδο για πάντα. Φιλέ, αυτό είναι μόνο έτσι. Που δεν θα γίνει ποτέ στην Ελλάδα αυτό, ούτε σε 50 χρόνια. Μπορώ να σου πω ότι σε αγώνα Indiana Pacers, Los Angeles Lakers, μία στα court seats που μπορεί να έχει πληρώσει 4-5 χιλιάρικα για να κάθεται εκεί, έβριζε τον LeBron, απλά τον έβριζε. Και πήγε ο LeBron και την έδειξε και την πέταξαν έξω και έκανε αυτή έτσι. Εντάξει. Δεν λέμε τώρα ούτε καν για βανδαλισμό. Αυτό που σου έτσι λέω είναι το σωστό. Είναι, ναι. Πέταξε ένα μπουκάλι νερό. Το θέμα είναι ότι υπάρχει ένα πολιτικό κόστος του να δεχτείς αυτό με τις κάμερες. Εγώ συμφωνώ 100% πλέον τα εστία είναι ονομαστικά, ρε φίλε. Δεν μπορείς να βγάλεις στήριο άμα δεν έχεις άμκα. Ναι, απλά, εγώ που δίνω προσκλήσεις. Ακόμα και σε αυτό είμαστε χούλιγκανς, ρε φίλε. Τι εννοώ, μπαίνεις εσύ και είσαι στην 9 σειρά και στην 8η θέση. Άμα είναι κενή η πρώτη, θα πας να κάτσεις μπροστά. Κάθονται και όπου να είναι, κάθονται και στα σκαλιά, κάθονται και στα μπαρ. Είμαστε λίγο έτσι, αλλά όσοι είμαστε λίγο αούγκανοι. Είμαστε λίγο αούγκανοι, ρε φίλε. Δηλαδή, άμα γίνει αυτό με τις κάμερες και με τις θέσεις, θα σου πω εγώ μετά. Άντε, τον πρώτο χρόνο θα περάσουμε δύσκολα. Το δεύτερο χρόνο θα περάσουμε. Τον τρίτο χρόνο θα φτιάξει όμως, δεν θα. Δεν θα είμαστε μπουκάλι μια ζωή. Μακάρι, γιατί είναι πολύ στενάχωρο αυτό. Γιατί τώρα βλέπεις, ας πούμε, ότι ο ΠΑΟΚ κάνει πορεία στην Ευρώπη. Πόσοι τζαμπάτζιδες παίρνουν στα γήπεδα. Πάρα πολύ. Δηλαδή, τώρα μιλάμε ότι άμα το ΑΕΚ Ολυμπιακός έχει 35.000 μέσα, οι 5.000 είναι χωρίς εισιτήριο. Και αυτό το ότι κάθονται στα σκαλιά είναι απαγορευτικό. Εγώ θα σου πω ότι είχε έρθει ένας φίλος τώρα από Αμερική, ένας Ολλανδός, και σε αγώνα μπάσκετ περίμενε πάνω στα σκαλιά να σταματήσει το παιχνίδι. Γιατί στα μάτς του NBA δεν επιτρέπεται να περάσεις μπροστά από τον άλλον που βλέπει την ώρα που υπάρχει live action. Έλα. Πρέπει να περιμένεις διακοπή. Φαντάσου. Για να πας να κάτσεις θέση του. Του λέγαν, και μιλάει, λέγαν, του λένε τι κάνεις ρε μαλάκα. Πήγαινε, του λέει, κάτσεις θέση. Λογικό δεν είναι. Λογικό δεν είναι. Έχει πληρώσει άλλο για να περάσεις μπροστά του. Πολύ ωραία. Λοιπόν, συνεχίζουμε με μια. Επειδή το ιντερνετικό bullying είναι εδώ μέσα στη σημειώση μου, αλλά πήγες μόνος εκεί πέρα. Θέλω να μιλήσεις για τον άνθρωπό σου. Πόσο σημαντικό είναι που έχεις τη Μαρία, που έχεις τη στήριξη της Μαρίας, που τον έχεις μια τέτοια γυναίκα να βάζει πλάτη για σένα. Πόσο σημαντικό είναι να έχεις ένα τέτοιο άνθρωπο στη ζωή σου. Εντάξει. Η Μαρία, είμαστε 6 χρόνια μαζί. Έχει δείξει σε πολύ πιο δύσκολες καταστάσεις αν είναι δίπλα μου ή όχι. Δεν περίμενα ούτε το survivor να μου το δείξει, ούτε το κάθε survivor. Νομίζω ότι είμαι τυχερός που έχω έναν τέτοιον άνθρωπο δίπλα μου. Και τώρα που το συζητάμε, χθες δέχτηκε ένα πολύ ωραίο μήνυμα. Γιατί γράφουν και ακούγονται κάτι φήμες για τη Μαρία, για το survivor κτλ. Και γράφει ένας στο Twitter. Μια γυναίκα στο Twitter. Και λέει ότι αν μπει, λέει, η Μαρία Αντωνά στο survivor, εγώ λέει θα τη στηρίξω και θα την ψηφίσω μόνο και μόνο για την αφοσίωση στον άντρα της.
βλέπεις υπάρχουν και τα καλά στο Twitter για να διαβάζεις, δεν είναι μόνο ξέρεις, τα κακά. Ξέρεις, δηλαδή το μου το έδειξε και λέω τουλάχιστον μπράβο που υπάρχουν άνθρωποι που καταλαβαίνουν την ποιότητα ενός ανθρώπου. Οπότε, ξέρεις τι είναι οι δυσκολίες στη ζωή σε κάνουν να δένεσαι με τον άνθρωπό σου. Και επειδή δεν έχουμε περάσει καθόλου εύκολα, γνωριστήκαμε εγώ, έμενα στην Κέρκυρα, η Μαρία στην Αθήνα, ζούσαμε στην αρχή χώρια. Μετά ήρθα στην Αθήνα για ένα εξάμηνο, ζήσαμε μαζί. Μετά έφυγα Ρουμανία 3 χρόνια. Πήγαινε, έρχονταν η Μαρία, εγώ δεν μπορούσα. Μετά έφυγα Survivor. Μετά είχαμε τους θανάτους. Έχουν γίνει πάρα πολλά τα οποία μας έχουν δέσει. Πλέον έχουμε φτάσει τη σχέση μας σε ένα επίπεδο που ευχαριστιόμαστε ένας τον άλλον και περνάμε καλά. Αυτό. Να την ευχαριστήσω για άλλη μια φορά για όσα έχει κάνει για μένα και για το πώς έχει σταθεί δίπλα μου σαν άνθρωπος. Σκέφτεσαι να παντρευτείτε? Καλά, δεν το συζητάμε αυτό. Έχει γίνει αυτό το σογάμος, έχει γίνει σύριαλ και πότε παντρεύεστε και γιατί δεν παντρευτήκατε και γιατί. Υπάρχουν λόγοι που δεν παντρευτήκαμε, δεν έχει να κάνει με μένα και τη Μαρία έτσι άμεσα, έχει να κάνει με άλλα πράγματα, αλλά θα γίνει και αυτό. Πολλοί παίχτες έχουν χρησιμοποιήσει το παιχνίδι για να κερδίσουν δημοσιότητα. Εντάξει, εσύ ήσουν ένας επαγγελματίας ποδοσφαιριστής, υπάρχουν και άλλοι άνθρωποι που ήταν όντως γνωστοί, γιατί εγώ σου λέω, δεν τα παρακολουθώ. Τα βλέπει λίγο η γυναίκα μου. Εγώ είμαι στον υπολογιστή, δουλεύω και ακούω διάσημοι. Και βλέπω 3-4 να λέω: ποιοι είναι αυτοί οι αγαπητοί? Ο άλλος που είναι στους μαγειτές, τον ξέρω. Αυτός είναι στους διάσημους, δεν τον ξέρω. Πώς γίνεται? Τέλος πάντων, έχουν χρησιμοποιήσει πολύ το παιχνίδι και διάφορα reality για να κερδίσουν φήμη στη ζωή, να ξεκινήσουν μια νέα καριέρα. Και επειδή πριν είπαμε ότι σε ό,τι καταπιάνεσαι είσαι καλός, αναρωτιέμαι, έχεις σκεφτεί ποτέ να κάνεις τηλεόραση, ρε φίλε? Ενώ ότι έχεις έναν άνθρωπο να σε καθοδηγήσει, έτσι. Φαίνεται ότι έχεις και το legging, είσαι πολύ φιλικός, είσαι προσιτός. Έχεις σκεφτεί ποτέ να κάνεις τηλεόραση? Κοίταξε, τώρα θεωρώ ότι και το Survivor τηλεόραση θεωρείται. Και η συνέντευξη που δίναμε μετά τους αγώνες, συνέντευξη θεωρείται, τηλεόραση θεωρείται. Okay. Και το Just που έκανα με τον Κοκλώνη, τηλεόραση θεωρείται. Okay. Και η συνέντευξη που δίνουμε τώρα, τηλεόραση θεωρείται. Ενώ ρε παιδί μου, να είσαι σε ένα πάνελ, να είσαι consistently εκεί, να panel, πρέπει εσύ να κάνεις ερωτήσεις. Να σου πω, σε ένα πάνελ. Να δει ο Αμερικάνος και να του πει γιατί βρε μαλάκα εδώ στον Ολυμπιακό χθες. Ναι. Δεν ασχολούμαι και καθόλου ποτέ στη ζωή μου με στοίχημα. Καλά, δεν καλά έχω παίξει ποτέ. Καλά κάνεις. 21 συν παίξει υπεύθυνα. Απλά, αν με ρωτάς, θα έκανα τηλεόραση. Κάτι το οποίο όμως θεωρώ ότι με αντιπροσωπεύει σαν άνθρωπο και κάτι το οποίο θεωρώ ότι μπορώ να το κάνω και να χαίρομαι. Δεν θα μπορούσα, παράδειγμα, να είμαι σε ένα πάνελ, εγώ σαν Άρης, χωρίς να θέλω να θίξω κάποιον, okay, ότι εγώ σαν άνθρωπος δεν θα μπορούσα να είμαι σε ένα πάνελ και να σχολιάζω ζωές άλλων, να σχολιάζω τι είπε ο καθένας και δεν θα μπορούσα σε καμία μέρα. Δεν θα μπορούσες να είσαι. Θεωρώ ότι δεν θα μπορούσα. Okay, okay. Κοίταξε, δεν λέμε ποτέ στη ζωή ποτέ, ναι. Αλλά θεωρώ ότι δεν θα μπορούσα να το κάνω, δεν μου ταιριάζει σαν άνθρωπος. Το θέμα είναι ότι πολλοί άνθρωποι μέσα από τέτοιες εκπομπές καταστρέφονται. Και καταστρέφουν και ζωές. Αυτό θέλω να σου πω, γιατί είχαμε και το δικό σου το παράδειγμα με τις φήμες που είχαν βγει μέσα από τα social. Κατάλαβες για ποιο λόγο, για τη Σοφιάνα κτλ. Και εντάξει, γι' αυτό σου είπα ότι είναι πολύ σημαντικό να είσαι εσύ ακέραιος, να έχεις δίπλα σου έναν ακέραιο. Γιατί ξέρεις, κάποιοι δεν έχουν και tolerance. Σου λέει, άκουσα αυτό, ισχύει, μπούμ, τέλος. Ναι, ναι, ναι. Οπότε φαντάζω ότι μέσα από μια φήμη, από μια μαλακία. Μπορεί να καταστρέψει ζωή. Πήγε να καταστραφεί ένας δεσμός 6 ετών που έτσι έχει περάσει θανάτους, αυτά long distance κτλ. Ακριβώς, ισχύει αυτό. Είναι κάτι το οποίο ο άνθρωπος, ας πούμε, π.χ. η Μαρία, όταν τα ακούει και ξέρει ποιον έχει δίπλα της, εκεί καταλαβαίνεις ότι ο άνθρωπος αυτός ξέρει και με ποιον άνθρωπο συμπορεύεται. Δεν μπορεί να λέγανε αυτό και να λέγανε, εγώ χώρισα επειδή το λέγανε. Και ευτυχώς, μετά από ένα διάστημα από το τέλος του παιχνιδιού, αποδείχθηκε όλο αυτό ότι ο άνθρωπος ο συγκεκριμένος που το ξεκίνησε είχε σκοπό που το ξεκίνησε. Αυτό έχει ξεκινήσει μέσα από το Survivor. Από ποιον έχει ξεκινήσει απ' έξω? Α, έχει ξεκινήσει από εκείνο τον. Από εκείνον. Μην τον πεις καν. Από εκείνον ξεκίνησε λοιπόν. Και αυτό έβγαλε τη φήμη ότι αυτοί κάθονται μέσα στο δάσος και αφού καθόμαστε 4 άτομα, τι κάνουμε? Ξεκίνησε. Ναι, αυτό είχε, δεν υπήρχε μες στο memory. Ξεκίνησε από έναν ανεγκέφαλο, ο οποίος προφανώς είχε κάποια γραμμή. Να φτιάξουμε εδώ και το Novibet. Προφανώς ξεκίνησε, είχε κάποιο σκοπό για να το ξεκινήσει και έγινε όλο αυτό που έγινε απλά για να γίνει. Κατάλαβα. Το είχα ξεχάσει αυτό, γι' αυτό σου πω ότι ξεκίνησε από το Twitter αυτό το rumor. Όχι, δεν ξεκίνησε από το Twitter. Ευτυχώς ο ίδιος ο άνθρωπος το παραδέχτηκε βγαίνοντας και είπε ότι θέλω να μιλήσω στη Μαρία να της πω ότι ήταν έτσι και έτσι. Μιλάμε τώρα για
πολύ, πολύ δύσκολες. Και super, αυτό είναι super cringy, χωρίς εισαγωγικά. Super cringy καταστάσεις. Λοιπόν, ας το survival τώρα, πάμε λίγο στην μπάλα πάλι. ΑΕΚ, επέστρεψε, δυνατή, Αλμέιδα, καψούρα όλων των ΑΕΚΤΖΙΔΟΝ και γενικά των ποδοσφαιρόφιλων. Πήρε δίκαια το πρωτάθλημα ΑΕΚ, πέτυχαμε πάρα πολύ παρασκήνιο. Εμένα με κουράζει πάρα πολύ. Προσπαθώ να μην ασχολούμαι καθόλου με διετησία σε τίποτα. Είχαμε πάρα πολύ παρασκήνιο. Πέτυχε το πήρε δίκαια η ΑΕΚ πέρσι το πρωτάθλημα. Ναι. Ήταν η καλύτερη ομάδα. Ναι. Ξέρω ότι δεν ασχολείσαι με στοίχημα. Ποιος θα πάρει το πρωτάθλημα φέτος στο Ρόμπι. Κοίταξε, αν με ρωτάς, είμαι ανάμεσα στην ΑΕΚ και στον Ολυμπιακό. Θεωρώ ότι είναι πολύ, δύο πολύ δυνατές ομάδες. Ο Ολυμπιακός θέλει λίγο στρώσιμο ακόμα τώρα με αλλαγές προπονητή και όλα αυτά που έχουν γίνει. Okay. Αλλά νομίζω ότι η ΑΕΚ έχει κρατήσει ένα κορμό, έχει κρατήσει τον προπονητή, ο οποίος κάνει εξαιρετική δουλειά και νομίζω ότι και η όθηση του γηπέδου και ο κόσμος της και όλα αυτά που είναι πορωμένοι από όλες τις πορείες τα τελευταία 2-3 χρόνια. Νομίζω... Από τον Μάρτιο η όθηση του γηπέδου, γιατί μέχρι το Γενάρη Φλεβάρι δεν θα έχει άνθρωπο το γήπεδο μέσα. Ναι, εντάξει, αλλά νομίζω ότι έχει μια δυναμική αυτή τη στιγμή και ένα momentum που είναι στα υπέρ της. Είδα μια φορά στα story σου που έγραψε ότι μη μου ζαλίζετε, ξέρω εγώ. Βλέπω και τα δύο μάτσα. Έβαλες κάποιο story λογικά και φάνηκε. Α, μπράβο. Είχαν βάσει λοιπόν την ΑΕΚ ένα story που έβλεπα στο σπίτι και ξέρεις, το άλλαζα. Έβλεπα λίγο το ένα, λίγο το άλλο. Okay. Και τον Ολυμπιακό και την ΑΕΚ. Και μου στέλνανε story Ολυμπιακή. Δες και Ολυμπιακό, ωραία. Μόνο ΑΕΚ βλέπεις. Και λέω ρε παιδιά μου. Αφού είσαι Ολυμπιακός, γιατί βλέπεις την ΑΕΚ, γιατί μόνο ΑΕΚ και αυτό και έτσι τσκολόγονται. Λέω ρε παιδιά, και τις δύο ομάδες βλέπω. Είμαι σπίτι μου και αλλάζω τα κανάλια. Απλά έρχεται την ώρα που έβαλα το story, γιατί είχα και το γατί στα πόδια μου, να φαίνεται η ΑΕΚ. Και τι έγινε δηλαδή. Τρως. Δηλαδή, άμα ο κόσμος θέλει να γράψει κάτι και για να στην πει και να βρει κάτι. Εγώ ανέβασα πέντε ψάρια και μου στείλανε και μου λέγανε κάτι πασέτα και υπάρχει όριο στο ψάρεμα και οι επαγγελματίες ψαράδες θα μας δημιουργήσουν πρόβλημα. Λέω το πρόβλημα του επαγγελματίου ψαράδων είμαι εγώ που πάω μία φορά το μήνα και στη μία φορά το μήνα που πάω τα τελευταία χρόνια μία φορά μου κάτσε να βγάλω πέντε ψάρια. Δηλαδή τώρα και όχι αυτοί που πάνε με τις στράτες ας πούμε και τα σηκώνουν όλα από κάτω και παίρνουν και το βυθό. Τελευταία ερώτηση για Survivor. Πέρσι έκανε ο Ατζούν το Survivor All Star. Ήταν μέσα κάποιοι All Star. Δεν ήταν ένας star player. Τι να κάνουμε ρε φίλε. Ένας content manager που είχα πριν κάτι χρόνια έκανε και κάποια πολλάκια ρε παιδί μου και έβαζε ξέρεις από το ένα Survivor και από το άλλο Survivor. Νομίζω ότι είχαμε βάλει με το Σάκη, με τον Γιώργο Αγγελόπουλο κτλ. Σίγουρα θα θέλαμε τουλάχιστον όσο παρακολουθούμε το αγωνιστικό και όχι το κουτσομπολίστικο να δούμε τους καλύτερους να παίζουν. Γιατί δεν είσαι στο πρώτο Survivor. Δεν ήμουν γιατί δεν έγινε ποτέ κρούση από την παραγωγή για να μπω. Δεν μπορώ να πάω μόνος μου και να πω γεια σας, βάλτε με. Okay. Πρέπει να πάρει η παραγωγή ένα τηλέφωνο και να σου πει Άρη, θέλουμε να μπεις. Αγωνιστικά, γιατί μπήκαν μέσα παλτά τα οποία δεν είχαν ούτε καν δημοφιλία για να τραβήξει παραπάνω σε γιατί χρόνο. Προφανώς η παραγωγή ήθελε να το πάει το παιχνίδι προς άλλες κατευθύνσεις, δεν ήθελε να το πάει καθαρά στο αγωνιστικό. Και εγώ ήθελα πάρα πολύ να παίξω απέναντι στο Σάκη, γιατί μου αρέσει να παίζω απέναντι στους καλύτερους παίχτες. Δεν είδαμε ποτέ αυτή τη μάχη που. Μπορούμε να κανονίσουμε ένα αγώνισμα εδώ στην παραλία, στην Πλάζ. Κάτσε να καλοκαιριάσει λίγο. Να κανονίσουμε, ρε παιδί μου, 3-4 αγωνίσματα να το βιντεοσκοπήσουμε. Ωραίο είναι αυτό και να μαζέψουμε και χρήματα να τα δώσουμε σε κάποιο φιλανθρωπικό. Αλλά όντως τώρα, μην μου φέρετε τώρα ανθρώπους που απλά είναι διάσημοι, θέλω αθληταράδες. Αλλιώς θα τρέξω κι εγώ. Θα φέρουμε 5-10 ανθρώπους που θα γίνουν οι μάχες. Ωραία, πολύ ωραία. Και να κάνουμε δύο ομάδες, μία ομάδα Σάκης, μία εγώ και να παίξουμε. Τέλεια. Μέσα εγώ είμαι πολύ και εκεί στους Νοβιμπετιανούς να τα κανονίσουμε. Νοβιμπε, we want the shit. Λοιπόν, κλείνοντας το overplay, ζητώ πάντα από τους καλεσμένους μου να μου λένε μία spicy πιπεράτη ή μια αστεία ιστορία. Δεν χρειάζεται να αφορά το Survivor, μπορεί να είναι την προσωπική ζωή, μπορεί να είναι από τη Ρουμανία, από τον Ολυμπιακό, από την ΑΕΚ, από το οτιδήποτε. Μπορείς να μας χαρίσεις μια ωραία ιστορία για να κλείσει όμορφη συνέντευξη. Κοίτα, μια ιστορία που πρόσφατα κιόλας τη θυμηθήκαμε με τον Αβραάμ τον Παπαδόπουλο, γιατί παίζαμε μαζί στον Ολυμπιακό. Πάντελ. Στο πάντελ, ναι. Ο Αβραάμ έχει φάει τέτοια πόρωση που παίζει κάθε μέρα τρία πάντελ. Τον βλέπω, παίζει με κάτι φίλους μου. Και ο Μανιάτς είναι πολύ καλός στο πάντελ. Πάρα πολύ καλός. Παίζει χρόνο. Στο overplay, δηλαδή, εκεί σας περιμένω να μιλήσουμε και για πάντελ. Λοιπόν, μια πολύ αστεία ιστορία ήταν όταν ήμουν στο Ολυμπιακό και ήμουν συμπαίκτης με όλους αυτούς τους τεράστιους παίχτες και ήταν μεγάλη μου τιμή, Τζόλε κλπ. Ήταν και ο Μήτρογλου τότε στις αρχές του, στη δεύτερη χρονιά του τότε στο Ολυμπιακό. Και είχαμε πρόεδρο τον κύριο Σωκράτη Κόκαλη. Τεράστια μορφή, απίστευτη αγάπη στην ομάδα και απίστευτος άνθρωπος και απίστευτος πρόεδρος.
ήταν η εποχή που ο Κώστας είχε ξεκινήσει και έβαζε πολλά γκολ, ρε παιδί μου, και έκανε αυτό με τα πιστόλια. Okay, το οποίο okay. ήταν ένα έτσι αστείο σκηνικό. Αστείο σκηνικό ήταν ένα σύνθημα προς τους φίλους του στη Γερμανία. Okay, που ναι. Παπά πιστολέρο και τα λοιπά, ναι. Για πλάκα. Και προφανώς δεν του άρεσε του Προέδρου αυτό που έκανε ο Κώστας και του λέει πριν από, στην ομιλία πριν από παιχνίδι με τον Παναθηναϊκό. Είχε έρθει να μας μιλήσει στο Ρέντι. Okay. Και είπε ότι. Ρε, εσύ, του λέει Κώστα. Ένα αυτή ξέρω εγώ που κάνεις με τα γαμπλό όλη την ώρα και λέει ένα αστείο που κάνω με τους φίλους μου γιατί μιλάει και λίγο σπαστά ο Κώστας. Ναι, ναι. Και του λέει άμα ξανακάνεις αυτά τα πιστόλια του λέει θα έχουμε θέμα, δεν μ' αρέσει που λέει να το κάνεις. Δεν το είπα ακριβώς έτσι για να μην σου πω. Δεν κατάλαβε ο Κώστας γιατί όντως δεν μιλούσε πολύ καλά ελληνικά και δεν καταλάβαινε και πολύ καλά ελληνικά. Βγαίνοντας από την συζήτηση που είχαμε με τον πρόεδρο του λέει ο Τόρο, κατάλαβες του λέει τι σου είπε. Λέει τι, ότι άμα ξανακάνεις αυτά τα πιστόλια έτσι και έτσι. Τι λες ρε του λέει, δεν το κατάλαβα. Λέει πω πω λέει. Πάμε στον αγώνα και βάζει δύο γκολ ο Κώστας τότε με τον Παναθηναϊκό. Θα μας βάλει και το ψαλιδάκι. Okay. Και πάει κάτω από τα επίσημα από τον πρόεδρο. Ναι. Του κάνει μπαζούκα. Όχι. Μέχρι εκείνη τη στιγμή έκανε πιστολάκια ρε. Και πάει από κάτω και του κάνει μπαζούκα και καλά ζρικο. Φιλέ και γέλαγε από πάνω εγώ. Εντάξει, θα χάρηκε που βάλει δύο γκολ μόλις. Γέλαγε γιατί του είχε πει μετά ξανακάνεις και πήγε και βάζει δύο γκολ και πάει και του κάνει μπαζούκα και καλάζνικο. Και στο κράτησε από πάνω γέλαγε. Εντάξει, αυτή τη στιγμή τώρα να στην περιγράφει ο Τόρο και ο Αβραάμ και να πεθάνεις. Να πεθάνεις. Θα έρθω να δω αγώνα πάντελ μόνο για να ακούσω αυτή τη ιστορία. Έχεις δει τι έχει γίνει τώρα με τον Τζόλε και τη συνέντευξη που έχει δώσει στους Μπεταράδες? Δεν έχω δει ακριβώς τι έχει συμβεί. Είδα. Αλλά υπάρχει κάποιο μπιφ με τον Καστίγιο. Και μπήκε και στη μέση και ο Μέντρη. Τι ακριβώς έχει συμβεί εκεί? Εδώ σε μια συνέντευξη ο Τζόλε και του κάνανε κάποιες ερωτήσεις πως όσοι παίχτες και να ήρθαν στη θέση σου έπαιζες πάντα εσύ και δεν κατάφερε κανένας να μπει στα παπούτσια τα δικά σου κτλ. Και ο Τζόλε είπε για τον Καστίγιο, το λέτε αυτό. Και κάπως μπήκε. Και το Καστίγιο αριστερό χάφι ήταν, φίλε. Έπαιζε και εκεί. Απλά έγινε μια. Έκανε ένα αστείο ο Τζόλε, γέλασε λίγο παραπάνω με το μοντάζ και με όλα αυτά. Φάνηκε ότι έγινε κάπως. Δεν νομίζω ο Τζόλε να το είπε με κάποιο σκοπό. Και ο Νέρι θύχτηκε ότι. Και πες μας και πώς έπαιζες εσύ και που ήσουν αυτό και που ήσουν το άλλο και που. Και που πάντα είχες πρόβλημα με τους πιτσιρικάδες και δεν βοηθούσες ποτέ. Και πετάχτηκε και ο Μέντρη και ανέβασε κάτι story ο Μέντρη και έλεγε ότι ναι, που εμείς ξέρουμε τι ζήσαμε, που δεν μας βοήθησες ποτέ και αυτά και τα λοιπά. Τα ανέβασε ο Μέντρη αυτά, δεν τα λέω εγώ. Okay. Και του στείλα του Μέντρη, του λέει, άστο, μου λέει χαμός. Και παραξενεύτηκα λίγο γιατί. Ο Τζόλε, τώρα το μιλάμε για τον Τζόλε. Έπρεπε να έχουμε και κάποιο σεβασμό, ρε φίλε. Κάποιο σεβασμό γιατί όχι μόνο πέτυχε πράγματα, ήταν και η σημαία της ομάδας. Και ο αρχηγός της ομάδας. Πάντως αυτά που λέει. Τον έχουν εξαφανίσει από παντού στο Καραϊσκάκη λόγω μάνατζερο. Για κάποια μάνατζερο κατάσταση. Δεν υπάρχει παρεξήγηση, είναι business. Αλλά να σου πω τώρα τι γίνεται όταν ένα άνθρωπο έχει δώσει σε μια ομάδα τόσα πολλά. Έχει πετύχει τόσα πολλά με αυτήν την ομάδα και ήταν η σημαία της ομάδας για τόσα χρόνια. Δεν μπορεί να βγαίνει και να λες τώρα ότι δεν βοήθησε πιτσιρικάδες ποτέ και δεν έκανε. Που εγώ που έπαιζα στη θέση του. Να. Πάρα πολλές φορές μου είχε δώσει συμβουλές. Μην κάνεις αυτό. Άστα τα κουνάκια. Κοίτα να παίζεις σίγουρες πάσες. Μην κάνεις εξωτερικά και Έλα. Τέτοια. Και παίξεις αυτό και κάνεις αυτό. Και όταν θα φτάσεις εκεί θα κάνεις αυτό. Με βοήθησε πάρα πολύ εμένα ο Τζόλε. Πάρα πολύ. Okay. Μα θα πείστε αυτά τα πράγματα από τον Τζόλε. Πώς γίνεται να βγαίνουν και να λένε ότι δεν μας βοηθάει ο Τζόλε και δεν μας βοήθησε ποτέ σαν πιτσιρικάδες και μας είχε πει ότι δεν θα παίξει ποτέ στον Ολυμπιακό. Και είχε κάποια. Μα αυτό μπορεί να σου λέει για κίνδυνο, ρε φίλε. Ότι δεν είσαι. Ότι δεν είσαι παραπάνω. Να κερδίσει ο Τζόλε να πει σε μένα και στον κάθε ένα τώρα ότι δεν θα παίξει. Και... Έλα τώρα. Λίγο σεβασμό. Δεν βλάπτει εγώ αυτό έχω να πω. Δεν το λέω για το Μέντρη γιατί ο κοινό μπορεί να έχει ζήσει άλλη κατάσταση από ό,τι ζήσα εγώ. Αλλά τώρα ο Νέρι τώρα τι. Πάντω σίγουρα μιλάμε για παίχτε. Ναι. Τρομερή αξία. Και ο Τζόλε και ο άλλος 15 εκατομμύρια πόσο πήγε η Σαχτάρ και μετά Manchester City έπαιξε αυτό. Μεγάλη δεν είναι. Έπαιξε και έφτασε να παίξει τη Manchester City. Μιλάμε για τρομερούς παίχτες τώρα. Ακριβώς. Γιατί και θυμάμαι μπιφ. Και τότε που είχε κάνει το. Τι ήταν, Copa America ή το Mundial που είχε κάνει ο Καστίγιο με το. Με το Μεξικό που είχε παίξει πολύ καλά. Ναι. Μουντιάλ βέβαια ήταν. Μουντιάλ, ναι. Μεγάλο παίχτη, φίλε. Ναι, δεν ξέρω για ποιο λόγο δημιουργήθηκε αυτό το μπιφ. Πάντως Νέρι, άμα θέλεις μπιφ, επειδή έχω μάθει με το ψάρεμα ότι τα πας καλά, αλλά να κάνουμε ένα μπιφ στο ψάρεμα. Στο ψάρεμα. Πολύ ωραία. Κύριε Σολέδη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σου ευχόμαστε τα καλύτερα. Φαίνεται ότι τα πας καλά με ό,τι και αν καταπιάνεσαι.
Σου εύχομαι τα καλύτερα με ό,τι και να ασχοληθείς και ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε στο Overplay. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και το Opus, τον καλύτερο καφέ της Ανατολικής Αττικής και της Αττικής γενικά. Συμφωνούμε. Συμφωνούμε απόλυτα. Είμαστε εδώ θαμώνες κάθε μέρα σχεδόν. Ευχαριστούμε πάρα πολύ το Opus Inner Pleasure για τη φιλοξενία. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Να ευχαριστήσουμε και τα παιδιά εδώ με τις κάμερες, ήχους, όλα αυτά. Είσαι πολύ, πολύ καθαρό παιδί και φαίνεται στα μάτια σου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ για την πρόσκληση. Ήταν πολύ μεγάλη μου χαρά και ελπίζω να τα ξαναπούμε. Να είσαι καλά, ρε φίλε.